Μαραντόνα. Τρίκης. Πάρης. Τουρίστας 21. Γέρο 21 μπι. Συμπτού. Μοχάτο. Μοχάτο 7. Στέλιος Τσιρίκο. Μουράτη 10. Μούτς 13. Εδώ βλάχτες που του λέγε στα δικά σου. Ρωμίνα. Φενταγίν. Μάρ 72-68. Και ο τελευταίος είναι ο Πέτρος Αντίπας. Ναι, και θα τραβήξει. Και με την έγκριση των υπολείπων του κυρίου Χατζιαρσενίου θα τραβήξει εγώ δεν συμμετέχω, οπότε ο Τζιμ Κιρ τον νικητή. Δεν θα βλέπεις μόνο γιατί είναι κάπου έτσι. Εγώ ανακατώνω, βλέπετε. Ναι. έχετε δει που είναι τα δικά μου. Πάμε. Ναι, Μιχάλη. Όποτε μας δώσουν έγκριση. Χωρίς να βλέπεις. Λοιπόν, καλή τύχη σε όλους και σε όσους λείπουνε. Καλή τύχη. Δεν ξέρω τι κάνουν κι αυτοί. Ένα. Το πεις. Ωραία. Για να δούμε. Νικητής είναι ο Μιραλέξ. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Καλοδεχούμενο. Καλή χρονιά να έχει ο φίλος Μιραλέξ. Καλή χρονιά σε όλους. Να το χρησιμοποιήσει καταλήλως το δώρο. Θέλετε να πείτε κάτι, θέλετε. κάποια δήλωση. Δεν ξέρει. Τόση ώρα δεν ακόμαστε. Ναι, αλλά όποιος θέλει μπορεί να... Εσύ Βασίλη, να ξέρεις. Είσαι ο Χρήστης στην Παλάρα να πει. Τίποτα, καλή χρονιά και από εδώ. Καταρχήν, πες μας ποιος είσαι. Είμαι ο Χρήστης Τσιμπαλάρ. Είμαι παρόν εδώ στην κλήρωση με άλλους 5 συμπαίκτες και αντιπάλους. Συγχαρητήρια στο Μιραλέξ για την τύχη του εδώ πέρα στην κλήρωση. Εγώ ήρθα εδώ παρέα με το φίλο μου τον να μην φαίνεται σε αυτό. Μιραλέξ. Καμία διαφορά. Συγχαρητήρια στον Μιραλέξ για το έπαθλο. Καλή χρονιά σε όλους. Καλή χρονιά, καλή χρονιά. Εγώ Βλάση και 13. Καλή χρονιά. Συγχαρητήρια στον νικητή και σε όλους όσους συμμετέχουν στο παιχνίδι. Εμένα με είδατε, εντάξει. Εντάξει, ναι. Εσύ έκανες τα τείχο σου. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μιχάλη. Τον κύριο Χατζιαρσενίου ευχαριστούμε που μας βοήθησε για την κλήρωση. Πάνω απ' όλα. Και σανότερα. Ευχαριστούμε πολύ. Κλήρωση σε αυτοκίνητο.